Πάνω από 150 εκατομμύρια ευρώ θα χρειαστούν, σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις ανώτατων αξιωματικών, για να αντικατασταθούν περίπου 8 εκατομμύρια ταυτότητες που χρησιμοποιούν οι Έλληνες πολίτες με βιομετρικές. Πρόκειται για ένα σχέδιο με μεγάλο κόστος, το οποίο εδώ και 10 χρόνια εξετάζει η εκάστοτε κυβέρνηση με την ηγεσία της αστυνομίας. Τώρα όμως ο Τζον Κέρι, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών, στη συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό επανέφερε για λόγους ασφαλείας, σύμφωνα με την Καθημερινή, το θέμα με τις νέες ταυτότητες. Αν τελικά αλλάξουν, τότε θα περιέχουν σχεδόν όλες τις πληροφορίες που θα αναφέρονται στα νέα βιομετρικά διαβατήρια. Θα έχουν δηλαδή ένα τσιπάκι με στοιχεία που δεν θα αλλοιώνονται, όπως η ίριδα του ματιού και το DNA. Θα δυσκολεύουν πάρα πολύ την πλαστογράφηση, παραχάραξη ή παραχάραξη του διαβατηρίου. Στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη έχει συσταθεί ειδική επιτροπή, η οποία μελετά τα στοιχεία που πρέπει να περιέχονται στα δημόσια έγγραφα. Μάλιστα, σύμφωνα με πληροφορίες, έχει ολοκληρώσει τη μελέτη για τα στοιχεία που θα περιέχουν τα νέα βιομετρικά διαβατήρια. Και το επόμενο στάδιο θα είναι οι βιομετρικές ταυτότητες.